Ahora le voy a dejar la presidencia a mi compañero, camarada Stelios, y muchísimas gracias a Julian y al resto. España la prensa, como la prensa, sobre todo el sur, ha pasado. Soubrette italiane che fanno uno spettacolo ha avuto 250.000, 2 milioni e 600.000 amici, come si dice, su Facebook. The new political vibrancy that we're seeing in the United States, that we've seen in Spain with the rise of Podemos, that we've seen in Greece with Syriza, that we've seen also in many different ways with the rise of nationalist parties throughout Europe. This is coming about precisely because the communications revolution of the internet is breaking down the traditional gatekeeping function of the establishment press. Because of the activity of WikiLeaks, you are blocked already 4 years in the Ecuadorian embassy. I think it's 4 years, yes, more or less. Yes, coming up to 4 years. Is it worth the price? Well, if you believe in something, you have to pay a price. If you believe in something if you believe in something universal, such as that our political systems can only be as good as the knowledge that people have about how the world actually works, then you might have to pay quite a high price. But important things are worth paying a price for. If we talk about the situation here in the UK, I have been detained without charge in the United Kingdom for nearly 6 years. My passport has been seized by the United Kingdom. I've never been charged in any country for any offence. And as you've seen just recently, the United Nations has found that the whole thing is illegal. Eravamo abituati a dirci tra di noi la linea delle concentrazioni editoriali. Soltanto negli ultimi mesi. Θα έπρεπε να ζητήσουμε εμείς ως αριστερά ή το Ευρωκοινοβούλιο, να προτείνουμε στο Ευρωκοινοβούλιο να υιοθετήσει μία πρόταση ενίσχυσης των μέσων ενημέρωσης σε όλη την Ευρώπη. Φοβάμαι όμως ότι αυτό είναι πολύ δύσκολο να γίνει. Πρώτον, διότι η κυρίαρχη αντίληψη εδώ είναι ότι θέλουν να ιδιωτικοποιήσουν ακόμα και το νερό. Θέλουν να δώσουν το νερό. Τα παιδιά μας, αν μπορούσαν, θα τα ιδιωτικοποιούσαν. Τα πάντα. Άρα και τα δικά τους τα παιδιά. Άρα είναι πολύ δύσκολο σε ένα τέτοιο νεοφιλελεύθερο κλίμα να περάσει μια πρόταση ενίσχυσης του δημόσιου τομέα. Το άλλο πρόβλημα που υπάρχει είναι ότι υπάρχει συγχρόνως μια πολιτική ελέγχου των μέσων ενημέρωσης και δεν θέλουν να προωθήσουν, να δώσουν χρήματα σε μέσα που θα μπορούσαν να είναι περισσότερο ανεξάρτητα. Στη δική μου χώρα, όπως είπε πολύ σωστά ο συνάδελφος Κωνσταντίνου, έχουμε 5 οικογένειες οι οποίες έχουν τα μέσα παραγωγής, ό,τι παράγουν αυτά, το φυσικό πλούτο και βεβαίως τα μέσα ενημέρωσης και χειραγώγησης. Αυτή είναι η εικόνα. Το τελευταίο που δεν είχαν ήταν η δημόσια τηλεόραση, η ΕΡΤ δηλαδή, όχι σε απόλυτο βαθμό. Χρησιμοποιούνταν και ως άλοθη πολλές φορές. Ένα άλλο ήμουν εγώ, άλλο ένα ήταν ο Στέλιος, άλλο ένα τρίτο μπορεί να ήταν ο Κώστας Βαρουξεβάνης και κάποιες ο Γιώργος Αυγερόπουλος με μονομένες περιπτώσεις. Θέλω να σας πω πως ίσως κάτι θα ξέρετε ότι και εγώ ως παρουσιαστής της ΕΡΤ είχα την πρωινή εκπομπή, την τετράωρη μάλλον πρωινή εκπομπή στην ΕΡΤ και κοπήκαμε στον αέρα επειδή μεταδώσαμε μια είδηση. Η είδηση ήταν ότι σύμφωνα με τις ανακοινώσεις του εισαγγελέως, πολίτες είχαν βασανιστεί στη Γενική Αστυνομική Διεύθυνση Αθηνών. Ήταν η κυβέρνηση του κ. Σαμαρά και του σοσιαλδημοκράτη κ. Βενιζέλου. Mi sembra che, ho detto
συνοπτικά θα το πω, πρόκειται για ένα τρίγωνο που στις κορυφές του βρίσκονται οι κυβερνήσεις, οι τράπεζες και βέβαια οι ιδιοκτήτες των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Είναι γεγονός πως σε κάθε χώρα θα μπορούσαμε να παρατηρήσουμε σχέσεις των καναλαρχών ή των ιδιοκτητών μέσων ενημέρωσης με τις εκάστοτε κυβερνήσεις. Όχι όμως σίγουρα στην έκταση που αυτό συνέβαινε στην Ελλάδα. Κάπως έτσι λοιπόν ήρθε και η έκρηξη του διαδικτύου. Με λίγα λόγια, για να εξηγήσω αυτό το τρίγωνο και πώς λειτουργούσε, ήταν οι ισχυροί οικονομικοί παράγοντες που δημιούργησαν και συντήρησαν χρεοκοπημένα μέσα ενημέρωσης, τα οποία χρηματοδοτούνταν αλόγιστα από τις τράπεζες και με αδιαφάνεια και χωρίς εγγυήσεις. Αυτή η χρηματοδότηση βέβαια γινόταν με την ανοχή και σε αρκετές περιπτώσεις με την πίεση των κυβερνήσεων, με στόχο τη στήριξη της κυβέρνησης και της οικονομικής ολιγαρχίας. y políticas, periodistas y medios alternativos que defiendan ese carácter de bien